Γεια σας παιδιά. Σήμερα θα μιλήσουμε για το γαλακτομπούρικο. Έχουμε τα υλικά μας, τα οποία θα τα χωρίσουμε σε ομάδες. Η πρώτη ομάδα είναι το γάλα, που στην συγκεκριμένη περίπτωση εδώ πέρα είναι για 3 κιλά γάλα και έχουμε 2.400 γραμμάρια γάλα και 600 γραμμάρια κρέμα γάλακτος 35. Ένα μέρος από τη ζάχαρη, η πρώτη ομάδα. Δεύτερη ομάδα, κρατάμε λίγο γάλα από το κρύο για τη δεύτερη ομάδα. Στη δεύτερη ομάδα έχουμε κρόκους αυγού. Στη συγκεκριμένη περίπτωση εδώ πέρα έχουμε 8 κρόκους αυγού και 3 αυγά ολόκληρα. Ζάχαρη, σιμιγδάλι, λίγο ριζάλευρο, βανιλίνη και αλάτι. Εδώ έχουμε ξύσμα λεμόνι και βούτυρο. Βούτυρο 82% αγελαδινό. Άρα, όπως όλες οι κρέμες, θα βάλουμε την πρώτη ομάδα, το γάλα, με ένα μέρος από τη ζάχαρη να βράσει και ανακατεύοντας και προσέχοντας να μην κάνουμε να μας πιάσει. Τώρα, όσο βράζει το γάλα, για να δώσουμε λίγο πιο αφράτη κατάσταση, θα πάρουμε τα αυγά, τους κρόκους και τα ολόκληρα τα αυγά, αφού θα περιμένουμε το γάλα τους ή άλλους να βράζει, με τη ζάχαρη, για να το βοηθήσουμε λίγο στο μιξεράκι να φρατέψουμε. Δεν σημαίνει ότι δεν μπορεί να γίνει και αυτού σε δεύτερη ομάδα, έτσι μπορεί να γίνει και έτσι. Έχουμε λίγο πιο αφράτη κρέμα. Λοιπόν, έχουμε φρατέψει τα αυγά με τη ζάχαρη. Θα ρίξω μέσα το σιμιγδάλι, το ριζάλευρο, τη βανιλίνη, το αλάτι και ξύσμα λεμονιού. Θα τα χτυπήσω και αυτά λίγο. Λοιπόν, το γάλα μας σχεδόν παίρνει βράση. Το χτυπημένο, το πρώτο μείγμα μας είναι εδώ, βλέπετε πως αφράτευσε. Άρα με το λίγο γάλα που κράτησε το αρχικό, παίρνω ένα μέρος από το ζεστό του γάλα τώρα. Γιατί έτσι πως αφράτεψα τους κρόκους στα αυγά, έχουμε και λιγότερο κίνδυνο στο ότι να ψηθούν. Αφράτεψαμε τη ζάχαρη και κανένα πρόβλημα. Και τώρα το γάλα θα πέσει όλο μαζί μέσα και δεν χρειάζεται καν να σκεφτόμαστε μήπως να σκάψει κρέμα. Και τώρα θα συνεχίσουμε το βρασμό όσο που κάνει τις πρώτες φουσκάδες, θα χουχλάσει την κρέμα. Άρα σε μια κρέμα το γαλακτομπούρικο, κοινό σιμιγδαλόκρεμα που λέμε, στην ουσία είναι το γάλα, πάμε πάντα στο κιλό του γάλακτος. Άρα κάποιοι προτιμούν το πρόβιο γάλα, το κατσίκι το γάλα, το βουβαλί στο γάλα, να γίνει πιο πλούσια από τα λιπαρά η κρέμα.
Σε αυτή την περίπτωση εμείς βάλαμε κανονικά 3,5% αγελαδινό γάλα και λίγο κρέμα γάλακτος 35. Η ζάχαρη και αυτή παίζει το ρόλο της στην αγγλικατική ουσία που είναι από 100 γραμμάρια έως 200. Άρα δεν παίζει κανένα ρόλο στη συνταγή να είναι στην ακρίβεια 100 έως 200. Ας πάμε 150, 120. Και το σινιγδάλι είναι σχεδόν σε όλες τις συνταγές κάπου 100 γραμμάρια στο κιλό τα άμυλα. Εδώ σε αυτή την περίπτωση δηλαδή εμείς βάλαμε από 100 γραμμάρια 80 και 20 γραμμάρια ριζάλευρο. Πιάνει πιο φίνα την κρέμα λίγο. Λοιπόν, το λεμόνι, τα αρώματα, τη βανιλίνη, το αλάτι λίγο βοηθάει πάντα. Μιλάμε για τα 1-2 γραμμάρια με πρέζα αλάτι εδώ μέσα στην κρέμα. Λοιπόν, και η κρέμα μας έπιασε τις πρώτες τους χάρες, κουκλάζει. Άρα και εδώ δεν τρελαινόμαστε το να ψήσουμε παραπάνω κάτι, γιατί εννοείται ότι είναι μια κρέμα που τώρα έφτασε σε αυτό το στάδιο και αυτή πρέπει να κρυώσει για να δουλέψουμε μέσα στο γαλακτομπούρικο. Δεν κάνει να είναι ζεστή, γιατί τα φύλλα θα τα πανιάσει, θα δείξουν τις υγρασίες. Άρα στην προκειμένη περίπτωση, από τη στιγμή που ξέρουμε δηλαδή η κρέμα θα συνεχίσει το γαλακτομπούρικο να ψήνεται έως και 45 λεπτά με 1 ώρα στο φούρνο. Άρα σε αυτό το στάδιο είναι ok. Τώρα θα τρίξουμε σε ένα ταψάκι να κρυώσει. Βγάλαμε την κρέμα μόλις έβρασε. Ρίξαμε και το βούτυρο μέσα στην κρέμα στο τέλος και ανακατέψαμε. Και ελαφρώς από πάνω κρατήσαμε και λίγο το βουτυράκι του. Βουτυρώνουμε για να μην πετσάσει, ας το πούμε. Για να μην την τυλίξουμε απλά με βράνη, γιατί σε λίγο θα την χρησιμοποιήσουμε. Και ούτως ή άλλως στη συνέχεια, όσο προετοιμαζόμαστε μέσα για τα φύλλα μας, θα κάνουμε κάτι ή λίγο να σπάσει τη θερμοκρασία της κρέμας. Δεν θέλουμε να πέσει πολύ ζεστή πάνω στα φύλλα. Λοιπόν, όσο η κρέμα μας κρυώνει, θα προετοιμάσουμε τα φύλλα μας στο ταψί. Στη συγκεκριμένη περίπτωση δουλεύουμε με φύλλο κρούστας ή φύλλο βηρητού. Φύλλο βηρητού είναι πιο λεπτό και πιο ελαστικό. Άρα αν ήταν να βάλουμε, ας το πούμε, 6 φύλλα κρούστας, εδώ μπορούμε να βάλουμε και στις 8 και 9, είναι πιο λεπτό. Παίρνουμε το φύλλο, τις διαστάσεις του φύλλου, παίρνουμε το ταψί, κόβουμε ακριβώς στις διαστάσεις του ταψιού. Και έχουμε το φύλλο ίσα με το ταψί μας. Και αυτά θα τα χρησιμοποιήσουμε για τα πλαϊνά. Αυτά που μένουν στην άκρη. Βούτυρο, καλά είναι σε αυτές τις περιπτώσεις να δουλέψουμε ένα βούτυρο ζωικό, αγελαδινό, 99% λιπαρά. Αυτά είναι τα φρέσκα βούτυρα. Τύπου λιωμένα, φρέσκο βούτυρο, τύπου λιωμένο. Η άλλη περίπτωση, το 80 πάλι να το λιώσουμε. Θέλει προσοχή όμως, γιατί στην προκειμένη περίπτωση αν είναι 82% λιπαρά, από την ώρα που θα το λιώσουμε, αυτό γίνεται το χλαριφιέ. Όσο δουλεύουμε εμείς πρέπει να κατέβουμε καλά, γιατί αν πάρουμε από το πάνω είναι μόνο καθαρό βούτυρο και κάτω έχει μείνει το γάλα. Σίγουρα μπορούμε να αγγίξουμε το κάτω το γάλα, αλλά πρέπει να είμαστε πολύ προσεκτικοί να παίρνουμε μόνο το πάνω, γιατί στο τελείωμα αν πάρουμε το γάλα από κάτω θα μας σπανιάσει τα φύλλα και δεν είναι ό,τι καλύτερο. Βουτυρώσαμε το ταψί ελαφρά στον πάτο και παίρνουμε φύλλα. Τώρα είπαμε, εδώ θα δουλέψουμε στον πάτο με 6 φύλλα βηρητού και κρατάτε στη συνέχεια. Λοιπόν, 6 φύλλα βηρητού, φύλλο βούτυρο. Τώρα θα πάρουμε στα πλαϊνά, να πάρουμε ίσα που θα μπαίνει μέσα το φύλλο και το υπόλοιπο απ' έξω. 2 στην κάθε πλευρά.
Άρα 6 φύλλα στον πάτο και 2 αυτό που μας περίπτωσε που κόψαμε ακριβώς σε μεταψύ στα πλαϊνά του. Από 2 σε κάθε πλευρά. Τώρα στη συνέχεια, κλασικά μπορείτε η κρέμα μόλις λίγο κρυώσει να αρχίσετε με την κρέμα. Άρα, αν θέλετε για κάτι παραπάνω, στην προκειμένη περίπτωση 1-2 φύλλα, φύλλο βούτυρο, βούτυρωμένα φύλλα, ελαφρώς τα προψύνουμε στο φούρνο και θα μπει τώρα εδώ, και ο λόγος είναι ότι έτσι θα πετύχουμε καλύτερη τραγανάδα στο γαλακτομπούρικο. Γιατί είναι λογικό η κρέμα όταν εφάπτεται, πατάει πάνω στο φύλλο, θα βγάλει την υγρασία της, τα λιπαρά της, δύσκολα εκείνο το φύλλο το τελευταίο να ψηθεί. Άρα σε προκειμένη περίπτωση μουσκεύει το φύλλο εκείνο. Εδώ τι έχουμε? Έχουμε μια τραγανάδα μέσα. Η λιπαρότητα και η υγρασία που θα δώσει στο φύλλο η κρέμα δεν το επιτρέπει να καεί, να πάρει παραπάνω από ό,τι θα ψηθούν τα άλλα. Τα άλλα θα βρούνε το χρόνο τους, θα ψηθούνε. Άρα επειδή θα πατάει κρέμα πάνω, δεν θα το επιτρέψει να πάρει περισσότερο. Άρα λέμε το προψύνουμε λίγο, ακόμα και λίγο λιγότερο, κανένα πρόβλημα. Τώρα θα ρίξουμε την κρέμα μας και θα συνεχίσουμε στο σκέπασμα. Η κρέμα μας έχει σπάσει λίγο τη θερμοκρασία της. Μπορούμε τώρα άνετα. Βλέπετε την υφή που έχει η κρέμα. Λοιπόν, τελειώσαμε το τελευταίο το φύλλο. Τώρα θα βάλουμε λίγο στο ψυγείο ή για 2 λεπτά στην κατάψυξη, ίσα που θα σταθεροποιηθούν τα βούτυρα για να μπορέσουμε να χαράξουμε. Θα χαράξουμε και θα σας πω πώς θα χαράξουμε. Λοιπόν, τώρα με την κρέμα την υπόλοιπη που έχει περισσέψει, γιατί υπολογίζουμε ανάλογα τι θέλουμε να φτιάξουμε, θα φτιάξουμε και ατομικό γαλακτοπορικό. Θα δείξουμε ατομικό μερίδα και μικρά γαλακτοπουρεκάκια. Βουτυρώνουμε 2 φύλλα. Ξανά το φύλλο στη μέση.
θα βάλουμε την κρέμα, γυρίζουμε τις άκρες στα πλαϊνά του λίγο. Λοιπόν, και αυτό είναι έτοιμο να μπει μέσα στο ταψί. Και θα πάμε να κάνουμε και μικρό γαλακτομπουρεκάκι. Βουτυρώνουμε εδώ ένα φύλλο, γιατί πρόκειται για μικρά. Και πιάνουμε τη μία την άκρη για να το φέρουμε να το διπλώσουμε. Ξαναβουτυρώνουμε το κάτω το μέρος και κόβουμε 3 λωρίδες. Τον κόψαμε το φύλλο σε 3 κομμάτια, βάλαμε την κρεμούλα μας μέσα, ξανά πάλι εδώ διπλώνουμε τις άκρες και παίρνουμε και ελαφρά, χωρίς να πιέζουμε, να μην σφίγγουμε, δημιουργούμε το γαλακτομπουρεκάκι. Να προσέχουμε πάντα το τελείωμα να πηγαίνει στο κάτω μέρος. Σε βουτυρωμένο ταψάκι, η ίδια διαδικασία. Βάλαμε λίγο το γαλακτομπουρέκο στο ψυγείο και θα πάρουμε τον οδηγό να σημαδέψουμε τα κομμάτια. Άρα έχουμε τον οδηγό 4 και 2 6. Ανάλογα το πώς θέλουμε να τα κόψουμε, δηλαδή δεν υπάρχει κανένα στάνταρ εδώ. Και εδώ θα πάμε στα 3. Άρα θα μας βγει 6-18 το ταψί μας. Και τώρα απλά θα χαράξουμε με τη μύτη του μακεριού λίγο τα φύλλα μας για να μας ευκολύνει μετά στο κόψιμο, μετά το ψήσιμο και το σιρόπιασμα. Ούτως ή άλλως τώρα μας οδηγεί το φύλλο που έχουμε προψήσει, άρα σε αυτή την περίπτωση δεν θα έχουμε πρόβλημα. Το αισθανόμαστε το φύλλο ούτως ή άλλως με το μαχαιράκι όταν φτάνουμε εκεί. Άρα θα κουπούν μόνο τα φύλλα που πέσαν μόνο τους πάνω, ξεχωριστά. Και δεν θα έχουμε πρόβλημα στο ότι με το ψήσιμο να φύγει λίγο η κρέμα. Γιατί αυτό δεν το θέλουμε, πρέπει η κρέμα να εγκλωβιστεί μέσα, μην ψηθεί όπως που σκόνει το σιμιγδάλι και μας βγει έξω στο ψήσιμο. Λοιπόν, αυτό που κάναμε λίγο, χαράξαμε ελαφρά. Τα μικρά και τα ατομικά τα γαλακτομπουρέκα, βουτυρωμένα καλά, μπορούν να μείνουν για μια βραδιά στο ψυγείο, μια μέρα στο ψυγείο και να φορνήσουμε, να τα ψήσουμε την άλλη την ημέρα. Η άλλη περίπτωση μπορούν κατευθείαν τώρα να πάνε στο φούρνο να ψηθούν. Η θερμοκρασία του φούρνου θα την δώσουμε στους 180 για περίπου 1/4, ίσα που θα μας δώσει λίγο το χρωματάκι, και θα συνεχίσουμε στους 160 συνολικά. Τα μικρά θα μας πιάσουν περίπου 45-50 λεπτά. Το μεγάλο το γαλακτομπουρικό σίγουρα θα μας πιάσει έως και ώρα εκεί, αλλά το χρωματάκι του μας το δίνει μόνο στην αρχή που είναι δυνατός ο φούρνος. Στη συνέχεια απλά ψήνεται σιγά σιγά για να ροδίζουν τα φύλλα στο βούμι και τα μέσα. Στην προκειμένη περίπτωση όταν υπάρχει αρρώστιμος ο φούρνος, πρέπει να βάλουμε επάνω μία σίτα όταν ψήνεται. Να σας δείξω μία σίτα όταν ψήνεται.
όταν θα μπει στη λαμαρίνα να μπει μια σίτα. Υπάρχει και ίσα με τα ψάρια του Νική. Αυτή την έχω όταν πρότισα τα φύλλα που βάλαμε μέσα. Για να μην με τον αέρα μας ξεσκεπάσει και φύγει κάποιο φύλλο. Στη συνέχεια όταν ψηθεί, θα το δούμε, ζεστό παρασκεύασμα και κρύο σιρόπι, το οποίο είναι βαρύ σιρόπι. Στην προκειμένη περίπτωση, δηλαδή αν πούμε στα 600 γραμμάρια νερό, το σιρόπι πρέπει να είναι σχεδόν το διπλάσιο. Άρα 1 κιλό η ζάχαρη και 200 γραμμάρια το γλυκόζιο. Φλούδες λεμόνι, ξύλο κανέλα και μετά το βρασμό του πρέπει να κρυώσει το σιρόπι. Άρα ό,τι κάνουμε στο καταήφι, πρώτα αρχίζουμε το σιρόπι, το φτιάχνουμε να είναι κρύο και μετά συνεχίζουμε όλα τα άλλα. Δεν θέλουμε στο γαλακτομπούρικο να σιροπιάσουμε αρκετά, αυτό που θέλουμε, γιατί είναι ένα κρεμώδης γλυκό στην προκειμένη περίπτωση. Λίγο το φύλλο να μελώσουμε, άρα μελώνουμε τα φύλλα. Άρα θα πάμε σιγά σιγά. Όταν λέμε σιρόπιασμα, απλά να μελώσουμε τα φύλλα. Και στο τέλος, αφού κρυώσει, το μελώσουμε και αφού κρυώσει, γιατί δεν κόβεται ζεστό, θα πάμε έως κάτω να χαράξουμε καλά τα κομμάτια μας. Μπορούμε μετά στο τέλος με λίγο μέλι, το οποίο έχει την ρευστότητά του, από πάνω να περάσουμε λίγο μέλι και λίγο κανέλα ελαφρά, προαιρετικά ό,τι θέλουμε κάνουμε. Τα μικρά έχουμε το νου μας. Τα βούτυρα που θα φύγουν στο ταψί, ψήνοντας, μπορούμε πριν τα μελώσουμε να τα αφαιρέσουμε σε κάποιο άλλο ταψί ή στην άλλη περίπτωση πρέπει να στραγγίσουμε τα βούτυρα. Άρα για να μην μας πέσουνε, εκτός να βάλουμε ένα σιτάκι. Είναι εύκολο να τα μεταφέρουμε όπως βγαίνουν ζεστά από το φούρνο σε ένα άλλο ταψί για να τα μελώσουμε. Το γαλακτομπούρικο έχει ψηθεί. Θα μελώσουμε απλά τώρα. Αυτό που θέλουμε είναι να περάσει λίγο το σιροπάκι στα κάτω τα φύλλα από τις άκρες που έχει μαζέψει. Λοιπόν, δεν χρειάζεται περισσότερο σιρόπι του γαλακτομπούρικου. Είπαμε θέλω να μελώσουμε μόνο τα φύλλα. Λοιπόν, είμαστε ok εδώ. Και το τελικό του θα είναι λίγο με το μέλι. Αφού τραβήξει και ένα τρίτο σιροπάκι, βρεσκάρουμε λίγο με το μέλι, γιατί κρατάει το φύλλο πιο τραγανό. Φυσικά είπαμε το γαλακτομπούρικο είναι γλυκό, το χαρακτηρίζουμε ημέρας. Ακόμα και στη δεύτερη τη μέρα χάνει τη φρεσκάδα του. Όσον αφορά αυτό για το μεγάλο, το γαλακτομπούρικο. Τα μικρά τα γαλακτομπορεκάκια, από την ώρα που βγήκαν από το φουρνό, μας πήραν περίπου 45 λεπτά τα μικρά. Εκείνα τα ατομικά, αυτά παίρνουν γύρω στα 50 λεπτά. Μια ώρα περίπου θα μας πάρει το ταψί το μεγάλο. Από την ώρα που βγήκαν το φουρνό, λόγω με τα βούτυρα που βγάλανε, τα αποσύραμε σιγά σιγά με τη σπάτουλα σε ένα ταψί που βάλαμε μόνο λίγο σιρόπι και τα γυρίσαμε λίγο να τα μελώσουμε και αυτά. Και αυτά το ίδιο. Λίγο από το σιρόπι, ένα μέλωμα στο φύλλο, ένα φύλλο είναι τυλιγμένο εδώ πέρα. Και το τελικό του που θα πάει μετά για την βιτρίνα είναι πάλι ένα μέλωμα. Αυτά για το γαλακτομπούρικο.